στους σκοπούς της Ένωσης Καταναλωτών είναι και η οικονομική, να βοηθάει και να στηρίζει τα οικονομικά συμφέροντα των καταναλωτών. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο ξεκινήσαμε αυτή τη συνεργασία με τα τοπικά σούπερ μάρκετ. Θέλω να ευχαριστήσω τα σούπερ μάρκετ Key Food που είναι εδώ, Λεβίδης και Χαρά, και να ευχαριστήσω και το Επιμελητήριο Χίου για τη συμπαράστασή του στην έκθεση των φυλαδίων. Μέσα στα επόμενα βήματά μας είναι να ζητήσουμε και από άλλες μερίδες επαγγελματιών που έχουν σχέση με τα τρόφιμα να κάνουμε τέτοιες δράσεις. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον γραμματέα της Ένωσης Καταναλωτών, τον κ. Κοντζούρο, ο οποίος βοήθησε σε όλη αυτή τη διοργάνωση, και να πει και εκείνος δύο λόγια για αυτό. Όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχει σήμερα μια οικονομική κρίση που έχει αγγίξει τους πάντες. Όλοι μας, στην τσέπη μας, χώρες. Κάτι λοιπόν πρέπει να κάνουμε, πρέπει να αντιδράσουμε. Η Ένωση Καταναλωτών, εδώ και 3 μήνες, όπως είπε η κυρία Πρόεδρος, ήρθε σε επαφή με τα σούπερ μάρκετ με σκοπό να υπάρξει αυτή σήμερα αυτό που βλέπουμε, δηλαδή οι προσφορές ελληνικών προϊόντων, εταιριών και χιώτικων, ώστε να δοθεί δυνατότητα στον καταναλωτή να τα γνωρίσει, να έρθει σε επαφή, να τα πάρει σε καλύτερες τιμές και περισσότερο βέβαια θα έλεγα ότι να αποκτήσει τη συνείδηση ότι πρέπει να καταναλώνουμε ελληνικά προϊόντα, διότι έχει πολλαπλασιαστικά, συνδυαστικά ωφέλη για τους πάντες. Και νομίζω ότι είναι εύκολο ο καθένας να το κατανοήσει. Έχει ωφέλη για την επιχείρηση που το παράγει, έχει ωφέλη για τον καταναλωτή, έχει ωφέλη τελικά και για τα σούπερ μάρκετ ακόμα. Και γι' αυτό θα πρέπει ο καταναλωτής, νομίζω, ότι να το δει με ενδιαφέρον, ζεστά, και αν αντιδράσει, όπως πιστεύουμε ότι θα αντιδράσει στα ήδη υπάρχουν αυτές οι ενδείξεις, θα είναι πολύ πιο εύκολο για αυτές τις επιχειρήσεις και τις εταιρείες να συμμετάσχουν και αυτοί που συμμετείχαν τώρα, αλλά και αυτοί να συμμετάσχουν και άλλα ελληνικά προϊόντα και άλλες χειροτικές εταιρείες εδώ. Τα αποτελέσματα θα δείξουν αν ήταν σωστή ή λάθος η ενέργειά μας. Έρχομαι εδώ από το σούπερ μάρκετ Λεβίδη, στο Μιλτιάνι το Βίδη, από το σούπερ μάρκετ Key Food, το Μανώλη το Χαβιάρα, και από το Χαρά, το Δημήτρη το Γιαννούμι. Θα σας πούνε και εκείνοι 2 λόγια σχετικά πώς πήγε αυτή η όλη εκδήλωση. Λοιπόν, μετά από μια πρωτοβουλία του Συλλόγου Καταναλωτών Χίου, δεχτήκαμε με πολύ χαρά τα 3 σούπερ μάρκετ Χίου, το Key Food, Λεβίδης και Χαρά, να οργανώσουμε μια ενέργεια με το εξής σκεπτικό. Τα χιώτικα σούπερ μάρκετ στηρίζουν το χιώτη καταναλωτή, τις χιώτικες και ελληνικές επιχειρήσεις και τα χιώτικα και τα ελληνικά προϊόντα. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ πρωτοποριακή κίνηση, για την οποία εγώ τουλάχιστον έχω δεχτεί πολλά συγχαρητήρια από τον όμιλο που ανήκω και από τις εταιρείες με τις οποίες συνεργαζόμαστε. Είναι μια πολύ πρωτοποριακή που δεν έχει ξανασυμβεί πουθενά στην Ελλάδα. Είναι στα πλαίσια της δύσκολης οικονομικής συγκυρίας που διανύει αυτή τη στιγμή η χώρα μας, και όχι ο της καταναλωτής και ο Έλληνας καταναλωτής, και συνάδει με την άποψη, με την γενικευμένη άποψη της ενίσχυσης των ελληνικών προϊόντων. Η κίνηση αυτή είχε 3 κατευθύνσεις. Η πρώτη κατεύθυνση και ο πρώτος στόχος όσον αφορά τουλάχιστον τις εταιρείες, τις χιώτικες και τις ελληνικές, είναι η γνωστοποίηση της εντοπιότητας και της ελληνικότητάς τους. Δηλαδή, οι εταιρείες που συνεργάζονται μαζί μας θέλουν να τονίσουν ότι είμαστε ελληνικές χιώτικες επιχειρήσεις. Βέβαια, θα πρέπει να ορίσουμε σε αυτή την περίπτωση το τι είναι ελληνικό σαν προϊόν. Ελληνικό σαν προϊόν θεωρήσαμε το προϊόν που παράγεται στην Ελλάδα. Δηλαδή που δίνει δουλειά σε Έλληνες εργαζόμενους. Ένα δεύτερο κομμάτι όσον αφορά τις εταιρείες στις οποίες συνεργαζόμαστε είναι η ανάπτυξη των πωλήσεων των χιώτικων και των ελληνικών προϊόντων, οι οποίες βέβαια μας υποστήριξαν και πάρα πολύ και
ένα μεγάλο κομμάτι των εκπτώσεων που θα βρει τα καταστήματά μας οφείλεται στις εταιρείες αυτές, οι οποίες είναι 75 περίπου εταιρείες συνεργαζόμαστε, εκ των οποίων οι 19 είναι χιώτικες επιχειρήσεις. Ο δεύτερος στόχος είναι, η δεύτερη κατεύθυνση ήταν τα σούπερ μάρκετ της Χίου. Μας έδωσε την ευκαιρία αυτή η ενέργεια, αυτή η εκδήλωση, να προσφέρουμε στους χιώτες καταναλωτές όσο το δυνατόν χαμηλότερες τιμές, γνωρίζοντας τις δύσκολες εποχές που διανύει και την μείωση του εισοδήματός του. Εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε, ας πούμε, ενδεικτικά, ότι μάλλον θα πρέπει να πούμε ότι και τα σούπερ μάρκετ της Χίου θεωρώ ότι παρέχουν υψηλή ποιότητα εξυπηρέτηση στον πελάτη, χαμηλές τιμές, και ένα άλλο σημαντικό κομμάτι είναι ότι διατηρεί την οικονομική δραστηριότητα στα πλαίσια της Χίου. Συνεργαζόμαστε με χιώτες επιχειρηματίες, περίπου στους 400 η κάθε αλυσίδα. Πολλές από αυτούς είναι παραγωγοί, άλλοι αντιπρόσωποι, μεταφορικές κτλ. Που σημαίνει ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της χιακής κοινωνίας κινείται οικονομικά μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Και ένα άλλο κομμάτι όσον αφορά τα σούπερ μάρκετ είναι η προσέλκυση των καταναλωτών. Ο τρίτος στόχος και ο πιο σημαντικός είναι ο καταναλωτής. Μας έδωσε την ευκαιρία αυτή η εκδήλωση να δώσουμε πολύ χαμηλές τιμές στο χιώτη καταναλωτή. Είναι περίπου 550 είδη αυτά τα είδη που είναι με έκπτωση, η οποία ξεκινάει από 5 μέχρι 40%. Υπάρχουν κάποια προϊόντα τα οποία είναι συν ένα δώρο κτλ. Είναι και αυτό πρωτοποριακό, με την έννοια ότι μέχρι στιγμής τις τιμές χαμηλά τις κρατούσε ο ανταγωνισμός, ο έντονος ανταγωνισμός μεταξύ ημών. Αυτή τη στιγμή τις χαμηλές τιμές τις προσφέρει η συνεργασία μας. Και ένα άλλο κομμάτι όσον αφορά τους καταναλωτές, την ευκαιρία να γνωρίσουν, να ξαναγνωρίσουν τα ελληνικά προϊόντα. Πολλά από τα προβλήματα που έχουμε αυτή τη στιγμή σαν χώρα έγκυται σε αυτό, το ότι έχουμε ξεχάσει τα ελληνικά προϊόντα. Τελειώνοντας, θα θέλω να πω ότι η ενέργεια παρουσιάζει ήδη μεγάλο ενδιαφέρον, ο κόσμος ρωτάει, ενδιαφέρεται, ψωνίζει, και ευελπιστώ ότι θα γίνει κάποια στιγμή και ξανά αυτή η ενέργεια. Το μελητήριο δεν θα μπορούσε να είναι αναλογός, άλλωστε και οι τρεις επιχειρήσεις που συμμετέχουν στη δράση αυτή είναι μέλη του μελητηρίου. Και βέβαια στη φάση που βρίσκεται ο χιώτικος λαός είναι μια ανακούφιση, έστω και αυτοί, το ότι μπορούν να βρουν μεγάλο αριθμό προϊόντων, καταναλωτικών αγαθών της καθημερινής χρήσης σε πολύ καλύτερες τιμές, και μάλιστα αυτά όλα είναι κατασκευασμένα στην Ελλάδα από Έλληνες, και είναι πολύ σημαντικό ότι αρκετά από αυτά είναι και χιώτικα. Αν δεν κάνω λάθος, 19-20 επιχειρήσεις είναι χιώτικες, οι οποίες με προϊόντα τους συμμετέχουν στην δράση αυτή. Είναι σε θετική κατεύθυνση αυτό. Βέβαια, το ζήτημα είναι να μπορούσαν να πάρθουν κεντρικότερα μέτρα ελάμφρυνσης των τιμών με τέτοιους τρόπους που να είναι συνολικά για όλο το χρόνο για τον ελληνικό λαό. Εκεί που γεννιέται δηλαδή, αν θέλετε, το πρόβλημα της ακρίβειας. Σαν ενέργεια τη θεωρούμε πολύ θετική και θα στηρίξουμε και αυτήν που θα στηρίζουμε και οποιαδήποτε άλλη στο μέλλον. Να ευχαριστήσουμε τις χιώτικες επιχειρήσεις που συμμετέχουν σε αυτή τη δράση. Είναι Αιγαίων Τσαπάλας, Μεντιτέρα, Αθηνάδης, Αμπαζή, Σμαράγδα, Αριούσιος, Βύρδρος, Έφορη Γη Ανέμη, Καρβέλη, Κλούρα, Μάντικας, Πηλιναίων Όρος, Περής, Ποτοπία Κακίτσι, Ποτοπία Στουπάκη, Σαραντής Γλυκά, Τέτερη Αφή Τέτερη, Χαβιάρας, Χυμή Χίου και Ψυχής. Είναι 19 επιχειρήσεις που συμμετέχουν.